Είμαστε στη Γερμανία με την Ειρήνη και θα πάμε τώρα εδώ πέρα με φίλους να φάμε γαλλο-ιαπωνέζικο μπραντς. Και φύγαμε να δοκιμάσουμε τώρα τη ιαπωνέζικη ομελέτα. Ωραίο είναι, Ειρήνη. Πάρα πολύ νόστιμο. Τηγανιτή γιόζα. Σ' αρέσει? Κοτόπουλο πρέπει να έχει μέσα. Χοιρινόλας. Είναι λίγο καυτηρούτσικη. Έχει και σούσι εδώ πέρα. Καρύδα τεμπούρα. Ένα κλασικό κουρασανάκι που είναι το γαλλικό κομμάτι. Ανανά. Αυτό τώρα δεν ξέρω τι είναι. Κάτι σαν πεπόνι. Κάτι σαν πεπόνι, αλλά ωραίο. Έχουν και ωραίο ψωμάκι εδώ πέρα δικό του. Ναι, θα πάρουμε. Ναι. Έχει και πολλά γλυκά και πάμε να τα δοκιμάσουμε. Δεν ξέρω τώρα τι είναι, αλλά ωραίο φαίνεται. Έχει εδώ πέρα διάφορα φρούτα πάνω. Είναι έτσι λίγο μόβ. Δεν είναι πάρα πολύ γλυκό. Είναι όμως ωραίο. Και αυτό εδώ πέρα πρέπει να είναι κάτι σαν cheesecake, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος. Μ' αρέσει ότι έχει μέσα φράουλα. Πάρα πολύ νόστιμο. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα είναι matcha cake. Δεν μ' αρέσει η μάτσα, αλλά για να το δοκιμάσουμε. Το matcha cake. Ναι, δεν μ' αρέσει. Καθόλου. Νερό, κάτι θέλω. Μην το δοκιμάσετε ποτέ αυτό. Να δοκιμάσουμε αυτό εδώ πέρα τώρα με τη σοκολάτα, το κέικ σοκολάτας. Πάρα πολύ νόστιμο. Και αυτό εδώ πέρα δεν ξέρω τι είναι, το πήραμε να το δοκιμάσουμε όλα. Αυτό εδώ πέρα δεν ξέρω. Αυτό τι είναι, ξέρετε? Μόκα. Το πρώτο μου αρέσει πιο πολύ απ' όλα. Και πήραμε και αυτά εδώ πέρα τα μικρά. Αυτό εδώ πέρα πρέπει να είναι με λιμόνι. Με lime μου είπαν ότι είναι. Ωραίο είναι αυτό. Και αυτό με πορτοκάλι. Δεν είναι πορτοκάλι. Μαρακούγια είναι. Αυτό είναι πάρα πολύ νόστιμο. Αυτό θα το φάω όλο. Έρχεται και πάλι αυτό εδώ πέρα με μάτσα, αλλά εδώ το δοκιμάσω. Αυτό τι είναι? Μέλεν-παν. Και μου είπαν τώρα και αυτό εδώ πέρα να δοκιμάσω, αλλά και αυτό μου είπαν ότι μπορεί να έχει μάτσα μέσα. Όχι.